βεβαίως στην εκπαίδευσή τους. Στη συνέχεια, επειδή υπήρχε πάντα ο νόμος από το Υπουργείο ότι αυτά τα παιδιά πρέπει να μένουν, πρώτα ήταν 16 χρόνια, τώρα είναι μέχρι 14 χρονών, και από εκεί και μετά καμία μέριμνα για το τι γίνεται. Λοιπόν, επισκέφθηκα το Ειδικό Σχολείο Κομμωτής και το Σύλλογο Μέριμνας Ειδικού Παιδιού την επόμενη μέρα της επετείου, μία επέτειος όμως την οποία δεν πρέπει να θυμόμαστε μόνο την ημέρα που γιορτάζουν τα άτομα με αναπηρία. Είναι μια υποχρέωση της πολιτείας, μακριά από κάθε έννοια φιλανθρωπίας, μια πολιτεία η οποία κάποτε πρέπει επιτέλους να εφαρμόσει το Σύνταγμα. Το Σύνταγμα που μιλάει για ισότητα, το Σύνταγμα που προσδιορίζει και καθορίζει ότι το κράτος έχει υποχρέωση να φροντίζει τους ανθρώπους, τους συμπολίτες μας, οι οποίοι είναι πιο αδύναμοι από εμάς. Τα προβλήματα που υπάρχουν και στο Ειδικό Σχολείο και στο Σύλλογο Μέριμνας είναι γνωστά. Είναι προβλήματα τα οποία είναι χρόνια. Αυτό που μπορώ να πω εγώ σήμερα είναι να δεσμευθώ ότι η ελληνική κυβέρνηση θα επιτελέσει το χρέος της έλους, η ελληνική πολιτεία θα προσπαθήσει να μεριμνήσει έτσι ώστε οι συμπολίτες μας, οι οποίοι έχουν προβλήματα περισσότερα από εμάς, να έχουν την τύχη από την ελληνική πολιτεία, μια τύχη που ανθρώπινη τους αρμόζει. Για άλλη μια φορά βέβαια, και αυτή είναι η ανθρώπινη διάσταση, θα πρέπει να πω ότι κάθε φορά που ερχόμαστε όλοι μας εδώ πέρα παίρνουμε δύναμη από την δύναμη αυτών των ανθρώπων, αυτών των συμπολιτών μας που έχουν αναπηρία, αλλά και των ανθρώπων που τους φροντίζουν. Ένα τελευταίο, να πω ότι το θέμα ως προς το κράτος δεν είναι ούτε θέμα απλώς υγείας και κοινωνικής πρόνοιας, είναι ένα οριζόντιο θέμα που αφορά την παιδεία, που αφορά την εκπαίδευση, που αφορά την κοινωνική πρόνοια, που αφορά την απασχόληση κυρίως των ατόμων με αναπηρία. Εκεί το κράτος θα πρέπει να σταθεί στο ύψος των περιστάσεων και ελπίζω στην επόμενη επέτειο να μπορούμε να πούμε κάτι περισσότερο από αυτά που διαπιστώνουμε σήμερα. Όσον αφορά το θέμα για το σπίτι. Είναι ένα σχέδιο το οποίο φαίνεται μεγαλεπίβολο, το οποίο όμως είναι στοιχειώδες, έτσι ώστε η φροντίδα προς αυτούς τους συμπολίτες μας να είναι στοιχειώδης. Σε αυτό αναφερόσατε, λέγατε, μέρημνα της πολιτείας. Αναφέρομαι στα πάντα που έχουν σχέση με την φροντίδα αυτών των ανθρώπων. Σε ό,τι αφορά τον αγώνα των Γενικών Γραμματέων, θα έχουμε σύντομα τις ανακοινώσεις, κύριε Πεταλωτή? Των Γενικών Γραμματέων, των Υπουργείων της Περιφέρειας. Πιστεύω ότι στο επόμενο Υπουργικό Συμβούλιο θα γίνουν και ανακοινώσεις. Κύριε Πεταλωτή, συγκεκριμένες δεσμεύσεις για το κάμπους υπάρχουν? Εγώ αυτό που έχω να κάνω, αυτό που έκανα μέχρι στιγμής είναι να δω σε τι κατάσταση βρίσκεται. Επισκέφθηκα με τον Ομάρχη Ροδόπης, μέσω εκπροσώπων βέβαια των Οργανισμών Σχολικών Κτηρίων. Προσπαθούμε να δούμε τι δυνατότητες υπάρχουν έτσι ώστε επιτέλους η πολιτεία να υλοποιήσει τις υποσχέσεις της.